Αλλάζουμε θέμα τώρα, κυρίες και κύριοι. Με ελλείψεις θα τελειώσει, όπως φαίνεται, η σχολική χρονιά στον Εύρο. Ακόμη και τώρα, λίγους μήνες δηλαδή πριν από τις πανελλήνιες εξετάσεις, τα κενά των καθηγητών στο νομό δεν έχουν καλυφθεί στο 100%, ενώ παράλληλα ανοίγει και η συζήτηση για τα βιβλία. Το τοπίο είναι ακόμη θολό, όμως από ό,τι φαίνεται, από την επόμενη χρονιά οι μαθητές θα είναι υποχρεωμένοι να επιστρέφουν τα σχολικά τους βιβλία. Περίπου τρεις μήνες έχουν απομείνει μέχρι την έναρξη των πανελλήνιων εξετάσεων, στις οποίες ορισμένοι μαθητές του Εύρου θα συμμετέχουν με λιγότερα εφόδια. Και αυτό γιατί το Υπουργείο Παιδείας μόλις πριν από λίγες ημέρες κάλυψε κενά καθηγητών σε βασικές ειδικότητες, ενώ σε κάποιες άλλες οι θέσεις ακόμη δεν έχουν πληρωθεί. Ήταν μια δύσκολη χρονιά όσον αφορά την κάλυψη των σχολείων σε προσωπικό. Τη στιγμή αυτή υπάρχουν κάποια κενά τα οποία έχουν περιοριστεί αυτές τις μέρες. Ήδη μας δώσαν πριν από λίγες μέρες 2 εκπαιδευτικούς για την Οριστιάδα που είχαμε κατεξοχήν ειδικότητες και έχουν καλυφθεί. Μας μένουν κάποιες ειδικότητες ξενόγλωσσες σε περιφερειακά σχολεία. Εν πάση περιπτώσει δεν είμαστε στην καλύτερη κάλυψη, αλλά έχουμε κάποια κενά ακόμη. Λίγα μεν, αλλά υπάρχουν. Οι μαθητές που θα καθίσουν στα θρανία για τη σχολική χρονιά 2013-2014 θα έρθουν αντιμέτωποι και με ένα καινούριο δεδομένο που λέγεται επιστροφή βιβλίων. Το Υπουργείο Παιδείας σχεδιάζει το αντίστοιχο μέτρο με την εκπαιδευτική κοινότητα να το βλέπει εκ πρώτης όψεως θετικά. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά με την οποία μάλλον συμφωνεί και μεγάλος αριθμός των εκπαιδευτικών, είναι ότι τα βιβλία μπορούν να επιστρέφονται όπως επιστρέφονται και σε άλλες χώρες και έχει την έννοια ότι πρώτα-πρώτα δείχνουμε και σεβασμό προς το βιβλίο, έτσι σαν αντίληψη, πόσο ότι πρέπει να το αγαπάμε, ότι δεν πρέπει να το καταστρέφουμε, ότι μπορεί αυτό το βιβλίο που εμείς το είχαμε μια χρονιά μπορεί να το πάρει και ένας άλλος συμμαθητής μας. Άρα λοιπόν, το θέμα αυτό δεν είναι καινούριο, είναι ένα παλιό θέμα και νομίζω ότι πρέπει να το λύσουμε προς την σωστή κατεύθυνση. Τώρα, υπάρχουν ορισμένες προϋποθέσεις που πρέπει να εξεταστούν, δυνατότητες, λύσεις που υπάρχουν για να καταλήξουμε. Τη στιγμή αυτή δεν υπάρχει κάτι από το Υπουργείο. Άρα λοιπόν αναμένουμε να δούμε τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε τα βιβλία θα επιστρέφονται.